Δεν μπορώ να πω ότι έκανα. Πώς το γίνεται εδώ. Εντάξει, καλά πέρασε. Το έκανα αυτό γιατί. Να τα πούμε. Πάνε ένα πτήρα, πάνε ένα πτήρα. Έτσι ανοίξω εδώ. Πω. Ναι, απίστευτο, πώς μπήκανε μέσα. Ακούγεται κάτι από πίσω. Και ήταν όντως ο Μπάτσος και κάτι. Έκανε μουσική. Έκανε πλάκα το πάνω. Δεν ξέρω. Σίγουρος κλέφτες ακούω. Και του πες πως πήγαινες εσύ από Απίστευτο. Πρόωρα γενέθλια. Μια μέρα πριν. Δεν πειράζει, μη σήμερα. Είναι σαν το premature. Ejaculation. Πού είναι ένα πτήρα. Πού είναι ένα πτήρας. Μας πρέπει να έρθει ο Νίκος από εδώ, είπα ότι το Θα το σκόχει. Παιδιά, τι άκουση είναι αυτή. Α, να, ιδέες. Έκπληξη, είναι τυχαίο. σου τούρτα. Απ' την έκπληξη. Από την προηγούμενη σου τούρτα. Άντε, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Nico. Happy birthday to you. Μεγάλος να γίνεις με άσπρα μαλλιά, παντού να σκορπίζεις της γνώσης το φως και όλοι να λένε να ένα σοφός. Πάμε σιγά τι είναι. Σιγά. Έλα, πάμε στη γενέθλια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Χαιρόμαστε. Πού κάνουμε τα Χρόνια ψυγείο. Παντού σοκολάτα. Παντού σοκολάτα. Αυτά είναι. Αυτές τις σοκολάτα πάντα. Τέλεια. Ένα μας, πειράζει. Κάνατε πάλι. Τι κάνατε πάλι. Πάτησε το σαπρά.